Η νύχτα της γάτας. Η έκθεση είναι από εδώ, παιδιά. Μόλις σήμερα άνοιξε. Έχει όντως θέμα μόνο για γάτες. Ναι! Γιουχού! Ω, φίλε! Νομίζω πως ήδη ήξερες τα πάντα για τις γάτες. Οι γνώσεις ποτέ δεν είναι αρκετές αν έχεις γατοδυνάμεις. Γατογλυπτά, γατοαγάλματα. Ένα αρχαίο νυχοδρόμιο χιλίων χρόνων. Ίσως. Κανείς δεν ξέρει από πού προήλθαν αυτά. Τρία αρχαία αγάλματα. Και αυτό το παλιό βιβλίο για τη νύχτα της γάτας. Η νύχτα της γάτας! Αν τα αγάλματα τοποθετηθούν σε τρίγωνο τα μεσάνυχτα, αυτοί με τη δύναμη της γάτας μπορούν να αυξήσουν τη γατοδύναμή τους. Wow! Λογικά είναι ένας παλιός μύθος. Ίσως. Μα αν είναι αλήθεια... Ας το τσεκάρουμε! Πιτζαμο ήρωες, ώρα να δράσουμε! Μέσα στη νύχτα τον γατό να πιάσουμε! Νύχτα στην πόλη! Μια γενναία ομάδα ηρώων είναι έτοιμη να αποτρέψει τους δαιμόνιους κακούς από το να σας χαλάσουν τη μέρα! Η αμάγια γίνεται η... Ολέτ! Ναι! Ο Γκρέκ γίνεται ο... Γκέτο! Ναι! Ο Κόντορ γίνεται ο... Ήρωες με πιτζάμες! Θα ήταν φοβερό αν μπορούσες να αποκτήσεις κι άλλες γατοδυνάμεις! Ίσως να πάρεις έξτρα ταχύτητα, να πέφτεις πάντα στα τέσσερα ή να βγάζεις έξτρα νύχια. Έλα τώρα, είσαι ήδη ο καλύτερος catboy του κόσμου. Κι αν δεν είμαι, κι αν ξαφνικά μια νύχτα δεν είμαι τόσο γρήγορος, κι αν μια έξτρα δύναμη κάνει τη διαφορά, ίσως η νίκη να βασίζεται σε αυτήν. Λοιπόν, μιας και το θέτεις έτσι, ας το κάνουμε στο γατοκίνητο για μια έξτρα γατοδύναμη. Catboy διασχίζει ολόκληρη την πόλη. Τίποτα δεν τον σταματά καθώς ψάχνει για έξτρα γατοδύναμη για να σώσει τη μέρα. Περίεργο όταν δεν υπάρχει νυχτερινός κακός για να πολεμήσουμε. Τόσο ειρηνικά. Τι ήταν αυτό? Η Λούνα Γκέρλ. Δεν θα θέλει να πάρω περισσότερη γατοδύναμη. Θα μπει εμπόδιο σίγουρα. Παίζεις μπάλα? Α, φεγγαρόμπαλα. Hey, πιτζάμες, τι κάνετε σήμερα έξω? Μη τις πείτε. Τη συνηθισμένη περιπολία μας. Πολεμάμε το έγκλημα όλο το βράδυ. Μου φάνηκε πως πηγαίνατε σε κάποιο μέρος πριν από λίγο. Μπα, απλώς, ξέρεις, κάνουμε βόλτα. Πρέπει να την πάμε κάπου μακριά από το μουσείο. Ίσως, αν της δείξουμε κάποια κόλπα. Καλώς. Hey, Λούνα, θες να παίξουμε? Εντάξει. Τι φάση με την μπάλα? Φέγγαρο ενέργεια. Δεν την αντέχεις που πουλώ μυαλί. Την ηλεκτρίζει. Κάνε γρήγορα. Γκέκο, πάνω στο λόφο σε ένα τρίγωνο τα γατοαγάλματα πρέπει να μπουν. Και τα μεσάνυχτα η νύχτα της γάτας θα έρθει. Αυτό το κείμενο ακούγεται πολύ παλιό. Το βιβλίο μπορεί να έχει γραφτεί πριν από εκατοντάδες χρόνια. Κι αν είναι παραμύθι αυτή η γατοδύναμη. Άκουσες αυτό? Οι φωνές των γατών από τα αρχαία χρόνια. Το ήξερα πως είναι αλήθεια. Η ταχύτητά μου θα γίνει 5 φορές πιο γρήγορη. Θα βλέπω στο σκοτάδι. Θα έχω και υπερευαίσθητα μουστάκια. Θα μιλάω τη νεκρή γλώσσα των μιάου. Υπάρχει όντως τέτοια γλώσσα? Ναι, υπάρχει. Φέρε τα αγάλματα. Κρύψε τα. Εδώ πέρα. Α, τίποτα! Απλώς σας βλέπουμε να παίζετε. Θα ήθελες να παίξεις κι εσύ, Catboy? Βασικά δεν μπορώ, Λετ. Έχω δουλειά με την... γατοδύναμη! Ίσως εσύ θα ήθελες να παίξεις, έτσι? Εγώ δεν ξέρω. Μου φαίνεται σαν να... Σούζι. Θέλουμε η Λούνα Γκέρλ να παίξει πολύ καλά, έτσι δεν είναι? Μακριά από εδώ.
Καλά, εντάξει τότε. Εμπρός, σαυροπόδα, ρε. Οχ, όχι. Μασαρπέτα. Εμπρός, πρέπει να πάμε στο πάρκο. Βοήθαμε, χρειάζομαι κι άλλη δύναμη. Πρέπει να την πάρω. Πρέπει να την πάρω. Είναι ο μόνος τρόπος. Βασικά, δεν είναι ο μόνος τρόπος. Κάθε φορά που βγαίνουμε το βράδυ, γινόμαστε καλύτεροι. Ναι, αλλά κάπως έτσι θα γίνω υπερδυνατός πολύ γρήγορα. Και αυτό είναι καλό για όλους. Ουπς, είστε καλά γάτες από το παρελθόν. Ολέτ, απασχόλησε τη Λούνα Γκέρλ. Α? Λούνα, θες να παίξουμε? Γιακό. Ένα λεπτάκι. Σχεδόν τελειώσαμε. Τελειώσαμε εντελώς. Γιουχου, πιτζάμες. Απασχολήστε την, είναι σχεδόν μεσάνυχτα. Χρειάζομαι μερικά λεπτά ακόμη. Μερικά λεπτά ακόμα ηλεκτροπληξίας. Κάντε το μαζί, έτσι θα μοιραστεί ο ηλεκτρισμός. Παρακαλώ. Θα χρωστάς χάρη. Θα σας ξεπληρώσω με τη γατοδύναμη. Θα αξίζει τον κόπο. Στάσου απ' τις πέτρες μπροστά. Η νύχτα της γάτας είναι εδώ. Μουστάκια μου! Κάτι συμβαίνει! Wow, δεν είναι απλώς ένας μύθος! Τι νιώθεις? Την έξτρα γατοδύναμη! Το είπα! Είναι όντως δυνατή! Και τώρα κόλλησα! Βρε, βρε! Περάσατε καλά με το βιβλίο μου! Εγώ διασκέδασα γραφώντάς το! Λούνα! Δικό σου ήταν το βιβλίο! Μα οι γάτες του παρελθόντος... Οι καλές μου νυχτοπεταλούδες! Και αυτά είναι φεγγαροαγάλματα! Πρέπει να τα βάλεις σωστά όμως, αν θες να φτιάξεις τον φεγγαροτροχό! Τον φεγγαροτροχό? Στάσου, ξόδεψα τόση ώρα για να μπορέσω να πω γατοδύναμη και ούτε καν υπάρχει! Όχι, για δείτε τον φεγγαροτροχό! Και το πιο τέλειο είναι πως ό,τι είναι μέσα του του δίνει δύναμη, σαν μια μπαταρία. Αυτός είσαι εσύ, γατούλη. Η κανονική γατοδύναμή σου τον κάνει ακόμα πιο γρήγορο. Εμπειρός, γατούλη, εμπειρός. Κάμποι! Δεν μπορείς να βγεις έξω. Όσο το προσπαθείς, τόσο πιο γρήγορα πάει. Μόνο βελτιώνεσαι. Δεν έπρεπε να σας αναγκάσω να παίξετε. Για μισό. Τι λέτε να ξαναπαίξουμε με τη Λούνα? Πλάκα μου κάνεις. Ψητή σαύρα. Δεν μου ακούγεται και πολύ καλό. Όχι. Θα παίξουμε με τις κανονικές μας δυνάμεις. Ώρα να δράσω ως ήρωας. Σούπερ ταχύτητα. Πιστεύεις πως μπορώ να τον σπάσω αν πηγαίνει αρκετά γρήγορα?
Bad Boy. Σούπερ δύναμη Σάμπρας. Η μέρα σώθηκε, χωρίς απόκτηση έξτρα γατόδυναμης. Ναι, μα για κοιτάξτε εδώ. Wow. Πήγες όντως πιο γρήγορα και χωρίς να χρειαστείς παλιά αγάλματα για να σε βοηθήσουν. Μπα, μόνο τα πιτζάμο φιλαράκια μου. Ποιος θέλει κάτι περισσότερο? Όχι εμείς. Πιτζάμο ήρωες, πείτε με μία φωνή. Σώσαμε τη μέρα εν μία νύχτη.